Γεια σας σε όλους, είμαι ο Βασίλης Τσιλιβής και πάμε να απολαύσουμε την πρώτη εργασία της D22 από το έτος 2022. Φύγαμε. Άρνω, σε ερώτημα 3 και το κλείος της άσκησης, το ερώτημα Γ, να δείτε λέει ποια είναι η ποσότητα παραγωγής για την οποία μεγιστοποιείται το κέρδος. Δηλαδή, πόσα σάντουιτς, τι ποσότητα εκεί πρέπει να πουλήσω για να έχω τα μέγιστα κέρδη. Παιδιά, αυτό είναι ένα από τα κλασικά ερωτήματα μεγιστοποίησης ή ελαχιστοποίησης, τα λεγόμενα ακρότατα, τα οποία λύνονται, παιδιά, σύμφωνα με τη μεθοδολογία που έχουμε περιγράψει αναλυτικά, έτσι, που τα έχουμε δει, παιδιά, τα ακρότατα, τα έχουμε δει στο κεφάλαιο 4, 4-1, μονοτονία και ακρότατα. Οπότε, παιδιά, ειδικά για το τελευταίο ερώτημα του 3, απαραίτητα προαπαιτούμενα είναι η μελέτη του 4-1, και από το κεφάλαιο 5-2, παιδιά, μελετούμε όσα θέματα έχουν δίπλα τους τη λέξη ελαχιστοποίηση ή μεγιστοποίηση. Παράδειγμα, το θέμα 1. Ελαχιστοποίηση. Το θέμα 4 έχει εδώ μεγιστοποίηση, ελαχιστοποίηση. Πού άλλο έχει? Να, το θέμα το... Α, και εδώ. Μεγιστοποίηση, ελαχιστοποίηση, παιδιά, διαβάστε μεγιστοποίηση. Να το, όσα θέματα από το 5-2, όσα παραπάνω μπορείτε, που έχουν τη λέξη μεγιστοποίηση ή ελαχιστοποίηση. Είναι σίγουρο θέμα εξετάσεων και είναι, παιδιά, και εύκολο, γιατί βασίζεται σε μια πάρα πολύ στάνταρ μεθοδολογία, αυτή που έχουμε κουβεντιάσει αναλυτικά στο 4-1. Λοιπόν, αφού λοιπόν τα έχουμε μελετήσει, για να ξαναθυμηθούμε τη μεθοδολογία αυτή. Η μεθοδολογία, παιδιά, αποτελείται από 4 βήματα. Το πρώτο βήμα είναι να ξέρεις τη συνάρτηση που θες να μεγιστοποιήσεις. Ποια θέλω, το κέρδος. Την ξέρω, αλλά μας το καίει. Δεύτερο βήμα τι κάνουμε. Δεύτερο βήμα λέει η μεθοδολογία, παίρνουμε την πρώτη παράγω και τη θέτουμε ίση με το 0. Αυτό το βήμα, παιδιά, θα με οδηγεί σε μια εξίσωση, την οποία εξίσωση βέβαια καθόμαστε, παιδιά, και τη λέμε, έτσι. Εντάξει, γι' αυτό πρέπει να ξέρουμε και εξίσωσεις. Λοιπόν, για να την παραγωγήσουμε, παιδιά. Να το κάνουμε ευθύς αμέσως. Άμα παραγωγήσουμε αυτό το κομμάτι είναι μείον 0,005 το Q3 της. Το Q3 της τι παράγω έχει? Το Q3 της είναι σαν να λέμε Χ3 της που έχει παράγω 3 Χ στην 3 μείον 1. Δηλαδή 3 Χ στη δευτέρα. Δηλαδή 3 Q στη δευτέρα είναι προκειμένου. Μείον 12,2 Q δευτέρα σαν το παραγωγήσω τι θα βγάλει. 12,2 επί η παράγωγος του Q στη δευτέρα, δηλαδή σαν να λέμε του Χ στη δευτέρα, είναι 2 επί Χ στη 2 μείον 1. Δηλαδή 2 Χ στη πρώτη που κάνει 2 Χ. Με προκειμένου 2 Q. Συν 1000, η παράγωγος του Q κάνει του Χ δηλαδή μονάδα και η παράγωγος του 5 και κάθε σκέτου αριθμού η παράγωγος κάνει 0. Οπότε εδώ πέρα πριν το βγάλαμε πάρα πολύ εύκολα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή θέλουμε να κάνουμε 0. Άρα για να τελειώσουμε, πόσο κάνει ο πολλαπλασιασμός, μείον 0,015. Δεν κάνει, αν το κάνω επί 3. Εντάξει. Q δευτέρας, μείον 12,2 επί 2 κάνει 24,4 Q, συν 1000. Και αυτό εδώ θέλουμε να κάνει πόσο, 0. Λοιπόν, είναι μια εξίσωση, παιδιά, δευτέρου βαθμού αυτή που προέκυψε, άρα πάμε να τη λύσουμε όπως ξέρετε. Αυτό, παιδιά, στο κομπιουτεράκι βγάζει 655,36. Α, και μπορούμε να το κάνουμε κιόλας. Παρένθεση, μείον 24,4 και όλο στη δευτέρα. Μείον 4. Α, στη δευτέρα, παιδιά, εγώ έγραψα επί 2. Λοιπόν, στη δευτέρα, μείον 4 επί. Μείον 0,015.
Παιδιά, όπως το έχω γραμμένο, έτσι και το κρυπτολόγο, έτσι, 0,015 με πλή, επί 1000, λοιπόν, 655,36, ωραία. Λοιπόν, ναι, εδώ πάει, παιδιά, σε παρένθεση, γιατί πάει όλο στη Δευτέρα. Η διακρίνωση, λοιπόν, είναι θετική. Αφού είναι θετική, τότε αυτή η εξίσωση έχει δύο λύσεις. Η μία λύση είναι από τον τύπο μείον β και ρίζα δέλτα δια 2α και η άλλη δεν είναι από τον τύπο μείον β, μείον ρίζα δέλτα δια 2α. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε μείον β. Το β είναι αυτός εδώ. Άρα το μείον β είναι μείον το μείον 24,4. Συν τη ρίζα της διακρίνουσας, δηλαδή τη ρίζα το 655,36, δια 2 φορές το α, δηλαδή 2 φορές το π, 0,015. Ομοίως και την άλλη μεριά, μόνο που το ενδιάμεσο πρόσημο είναι πλοία. Λοιπόν, παιδιά, εδώ τώρα πρέπει να κάτσουμε και να κάνουμε πράξεις, αλλά το κομπιουτεράκι το έχουμε δίπλα μας, εντάξει. Λοιπόν, πρώτα θα κάνουμε, παιδιά, την πράξη που είναι στον αριθμητή. Άρα, για να τη γράψουμε. Έχουμε μείον, ανοίγω παρένθεση, το μείον 24,4 κλείνει παρένθεση, συν τη ρίζα, το 655,36. Αυτό, παιδιά, κάνει 50, έτσι. Άρα, το πάνω κάνει 50. Το κάτω πόσο κάνει, είναι 2 φορές το πλην 0,015. Άρα, άμα κάνουμε 2 φορές το πλην 0,015, αυτό θα βγάλει πλην 0,03. Έτσι, λοιπόν, άμα διαιρέσω αυτά τα δύο, έχουμε 50 διά πλην 0,03. Αυτό, παιδιά, βγάζει ένα αποτέλεσμα μείον 1666. Εντάξει, 0,67 μες το κιλοποίηση. Παιδιά, προφανώς αυτό καλά το βρήκαμε σωστά, αλλά οικονομικά απορρίπτεται. Δεν μπορεί η ποσότητα να είναι αρνητική. Δεν μπορώ να πω ότι ψώνισα μείον 10 κιλά πατάτες, δεν γίνεται. Καλά το βρήκαμε, αλλά οικονομικά το απορρίπτουμε. Πάμε να κάνουμε και αυτό εδώ. Για να κάνω αυτό στο κουμπιουτράκι. Μείον το μείον 24,4, μείον, ανοίγω παρένθεση το μείον 24,4, μείον τη ρίζα το 655,36. Αυτό, παιδιά, βγάζει μείον 1,2. Οπότε το πάνω είναι μείον 1,2, το κάτω το κάναμε προηγουμένως είναι μείον 0,03. Αν τα διαρρήσω στο κομπιουτεράκι αυτά τα δύο, πόσο κάνει. Από για να δούμε, πλην 1,2 διά πλην 0,03, άρα το αποτέλεσμα είναι 40. Θετικό είναι αυτό, άρα το δεχόμαστε. Δεκτήριση. Εντάξει. Λοιπόν, άρα βρήκαμε, παιδιά, το Q είναι 40, άρα λέοντας αυτήν εδώ την εξίσωση, εδώ, παιδιά, πάντα να προσέχουμε τα αποτελέσματα που βρίσκουμε, έτσι. Γιατί και η τιμή, αλλά και η ποσότητα, μηδενικά μπορεί να είναι. Θετικά μπορεί να είναι, αλλά δεν μπορεί ποτέ να είναι αρνητικά. Λοιπόν, από εδώ, παιδιά, βρήκαμε, λοιπόν, ότι το Q είναι 40. Εντάξει. Άρα κάναμε και το δεύτερο βήμα. Πάμε στο τρίτο βήμα. Το τρίτο βήμα, παιδιά, που έχουμε διδαχθεί ότι κάνουμε στη μεγιστοποίηση και ελαχιστοποίηση, είναι το κριτήριο της δεύτερης παραγωγού. Η δεύτερη παράγωγος θα προκύψει, άμα πάρεις το αποτέλεσμα που βρήκες από την πρώτη παράγωγο, δηλαδή το μείον 0,015 επί Q δευτέρας, μείον 24,4 επί Q και 1000, και αυτό εδώ το ξαναπαραγωγήσουμε. Για να το παραγωγήσουμε, έτσι, να δούμε τι βγάζει. Έχουμε μείον 0,015, η παράγωση του Q δευτέρας είπαμε πριν ότι είναι 2 επί Q, μείον 24,4, η παράγωση του Q είπαμε ότι είναι μονάδα, και το 1000 όπως και κάθε νέτος και το σεύμος έχει παράγω 0. Οπότε εδώ άμα κάνουμε το διάδες πράξη, έχουμε μείον 0,015 επί 2 κάνει 0,030 ή 0,03. Μείον 24,4 επί 1, μείον 24,4. Εδώ, παιδιά, τώρα θα αντικαταστήσετε το Q που βρήκαμε. Μείον 0,03 επί το Q που είναι 40, μείον 24,4. Εάν η παράγωση είναι αρνητική, τότε μιλάμε για μεγιστοποίηση.
Εάν η δεύτερη παράγωση είναι θετική, μιλάμε για ελαχιστοποίηση. Προφανώς, παιδιά, επειδή η άσκηση μιλάει εδώ πάνω για μεγιστοποίηση, άρα λογικά αυτή η πράξη πρέπει να μας δώσει αρνητικό πρόσημο. Για να δούμε. Λοιπόν, μείον 0,03 επί 40, μείον 24,4. Λοιπόν, μείον 25,6. Άρα, παιδιά, όπως το είπαμε, η παράγωση είναι τι, αρνητική. Άρα, τι απαντάμε, ότι αν η επιχείρηση παράγει και ίσον 40 σουβλάκια, παπούτσια, καρέκλες, φυσικές μονάδες θα το πούμε, γιατί δεν ξέρω αν είναι σουβλάκια ή παπούτσια. Λοιπόν, φυσικές μονάδες, τότε το κέρδος, το πι δηλαδή, γίνεται μέγιστο, μεγιστοποιείται. Άρα, παιδιά, απαντήσαμε αυτό που ήθελε η άσκηση, για ποια ποσότητα μεγιστοποιείται το κέρδος. Για 40, τη μάχη. Τώρα θέλω να δούμε και πόσα χρήματα, ποιο είναι αυτό το μέγιστο κέρδος. Αυτό, παιδιά, είναι και το τέταρτο βήμα. Ουσιαστικά, εμείς πρέπει να δούμε πόσα θα κερδίσει η επιχείρηση από αυτά τα 40 κομμάτια. Παιδιά, το τέταρτο βήμα τι κάνει, ουσιαστικά επιστρέφει στο βήμα 1. Πάμε στο βήμα 1 που είναι η συνάρτηση των κερδών και εδώ που λέει εκεί θα βάλουμε το 40. Άρα το τέταρτο βήμα, παιδιά, κάνει κύκλο και επιστρέφει στο βήμα 1, έτσι. Άρα τέταρτο βήμα. Το πι είναι 0,005 επί 40 εις την τρίτη, μείον 12,2 επί 40 εις την δευτέρα, συν 1000 επί το κιου που είναι 40, μείον 5. Και κάνουμε στο κομπιουτεράκι αυτή την πράξη να δούμε πόσο βγάζει, πόσο είναι τα μέγιστα κέρδη. Λοιπόν, πάμε. Μείον 0,005 επί 40 εις την τρίτη, μείον 12,2 επί το 40 στη δευτέρα. Παιδιά, ό,τι βλέπω, το ίδιο πληκτρολογώ, έτσι. Συν 1000 επί 40, μείον 5. Συν 1000 επί το 40, μείον 5. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, μου δίνει 20.155. 20.155 ευρώ, ή όπως το λέμε, νομισματικές μονάδες, είναι το μέγιστο κέρδος της επιχείρησης από αυτά τα 40 τεμάχια. Λοιπόν, και ολοκληρώθηκε, παιδιά, η άσκηση 4. Όλα αυτά που είπαμε τα πληκτρολογούμε στο Word. Οπότε τώρα, παιδιά, εμείς έχουμε ολοκληρώσει και τις 4 ασκήσεις της εργασίας και εσείς τώρα θα πάρετε τα 2 αρχεία έτσι όπως είναι με τις λύσεις και αυτά που έχετε πληκτρολογήσει στο Word και αυτά που κάναμε στο Excel, πίνακες και διαγράμματα. Θυμίζω ότι τα διαγράμματα τα κάναμε copy-paste από το Excel στο Word κατόπιν υποδείξεων των εκφωνήσεων, έτσι. Γιατί οι εκφωνήσεις έλεγαν τα διαγράμματα να μεταφερθούν από το Excel και στο Word, έτσι. Λοιπόν, αυτά τα δύο αρχεία λοιπόν, παιδιά, εσείς θα τα πάρετε και θα τα υποβάλλετε στην ιστοσελίδα του Πανεπιστημίου. Εντάξει, φυσικά τα ονοματίζουμε ο καθένας με τα δικά του στοιχεία και υποβάλλουμε και τα δύο αρχεία, και το ένα, και το Word και το άλλο, και το Excel, μηδενός εξελουμένο. Υποβάλλουμε και τα δύο αρχεία στη φόρμα του Πανεπιστημίου και καλή επιτυχία σε όλους. Λοιπόν, παιδιά, διαβάστε με ηρεμία αυτά που είπαμε πάνω στο site. Οδηγίες για το πώς λειτουργεί το Word και το Equation μπορείτε να δείτε στο site D22 εργασίες. Συγκεκριμένα, να κάνουμε κλικ εδώ. Ας πάμε εδώ. Θα μελετήσετε τα δύο βίντεο πώς πληκτρολογούμε τις εργασίες του Word, μέρος πρώτο, δεύτερο, πώς κατεβάζουμε το πρόγραμμα, πώς το χρησιμοποιούμε. Αν και το αναλύσαμε και μαζί στα βίντεο που κάναμε για τη φετινή εργασία, αλλά όποιος θέλει να δει και άλλα πράγματα μπορεί να πάει στις εργασίες. Λοιπόν, για τη διδασκαλία, παιδιά, είπαμε σε όλα αυτά τα βίντεο τι είπαμε τι μελετούμε αναλυτικά. Οπότε, παιδιά, μελετάτε με ηρεμία και οτιδήποτε χρειαστεί το δάσκαλο είναι δίπλα σας. Και στο email που βλέπετε εδώ πάνω μπορείτε να μου στείλετε ανά πάσα στιγμή το μήνυμά σας ή καλώντας το σταθερό τηλέφωνο του κέντρου μας. Παιδιά, μελετήστε με βάση όσα είπαμε με αφορμή της ασκήσης της εργασίας, τα οποία βεβαίως συνάδουν με την εβδομαδιαία καθοδήγηση μελέτης για το πώς κινούμε εβδομαδιαίως το διάβασμά μας πάνω στα επιχειρησιακά μαθηματικά. Λοιπόν, καλή συνέχεια, να έχετε όλα τα καλά του Θεού και να είστε πάντα καλά όλα τα παιδιά, με υγεία και καλή δύναμη για εσάς, τις οικογένειές σας και όλα τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Καλή επιτυχία σας εύχομαι ολόψυχα. Να είστε πάντα καλά.